Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη, θα φτιάξω τα μάφιν, τα μικρά κεκάκια που έχω κάνει με την εγγονή μου τη Μαριλίζα και ξετρελάθηκε. Έχουμε φάει αρκετές φορές, φάγαμε και από την προηγούμενη δόση, θα φάμε και τώρα για το βίντεο. Σε υγεία φίλοι και φίλες. Αφράτο, γλυκό όσο πρέπει, είναι υπέροχο. Πραγματικά, τα παιδάκια σας θα ενθουσιαστούν άμα τους τα φτιάξετε. Είναι πολύ απλά και τα υλικά είναι απλά. Θα τα κάνουμε επ' ευκαιρία γιατί είναι τα γενέθλια της Λίζας μου και της Νάγιας μου, το δύο άλλο μου έγκονο. Τα προηγούμενα τα έφαγε η Μαριλίζα, η Νικόλ και όσα μήνα τα πήρα σπίτι τους. Πρώτα απ' όλα θέλω 4 αυγά, ολόκληρα. Μέτρια αυγά. Μέτρια αυγά, 60 γραμμάρια το καθένα. Θέλω 200 γραμμάρια την άσπρη της ζαχαρίτσα, 250 ml σπορέλαιο, 250 ml γάλα, είναι το κανονικό το πλήρης, αλλά ό,τι γάλα έχουμε σπίτι μας μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Ωραία. 2 φακελάκια βανίλια, 5 γραμμάρια το καθένα, δηλαδή 10 γραμμάρια. Θέλω μία μπρέζα αλατάκι, μία κουταλιά ξύσμα λεμονιού, 5 γραμμάρια. Και επίσης, εδώ έχω 2 κουταλιές 40 γραμμάρια την άσπρη κρυσταλλική ζάχαρη μαζί με μία κουταλιά ξύσμα λεμονιού. Άρα έχεις 2 περιπτώσεις που θα βάλεις ζάχαρη και 2 περιπτώσεις που θα βάλεις ξύσμα λεμονιού. Λεμονιού, μπράβο. Και δαμέ ανακάτεψα το μαζί με τη ζαχαρίτσα μου. Τον baking powder. Το baking powder, φίλες μου, εδώ είναι το αλευράκι μας. Πόσο είναι αλεύρι? φαρίνα 0,0, είναι 400 γραμμάρια. Και έβαλα και 2 γεμάτες κουταλιές baking powder, 22 γραμμάρια. Δεν το έχω δείξει τώρα, διότι κοσκίνησα το και βάλα το μέσα. Εγκαλύτερα βαριούμαστε Να το κοσκινήσεις. σκηνίσουμε, αλλά παίρνει τον αέρα του, γίνεται πιο αφράτον το αλεύρι μας και βοηθά μας και τα κεκάκια μας να γίνουν πιο ωραία. Και εδώ είναι και οι σταγόνες σοκολάτας που θα βάλω σε μερικά από τα κεκάκια, τα μάφιν τούτα. Οπότε χρειάζεσαι και φορμούλες. Πάμε με την εκτέλεση. Πάμε. Μανίκια πάνω και αρχίζουμε. Η Μαριλίζα εντυπωσιάστηκε. Χτυπούμε τα βουλάκια. Νάτα. Εν τω μεταξύ, επειδή γίνονται τόσο γρήγορα, το φούρνο μου τον έχω ανάψει στους 175 βαθμούς. Θέλει 170 με 175 βαθμούς. Στον αέρα. Χτυπούμε, φίλες μου. Να ρίξω τη ζαχαρίτσα μου. Λίγη, να ανακατεύεται. Πόσα γραμμάρια είναι τούτη ζάχαρη? 200 γραμμάρια. 200 γραμμάρια είναι ένα ποτήρι. Μάλιστα. Ένα ποτήρι. Νεροπότηρο. Νεροπότηρο. Τα 250 ml σπορέλαιων είναι ένα φλιτζάνι. Μάλιστα. Τα 250 ml γάλα είναι ένα φλιτζάνι πάλι. Βέβαια. Και τα 400 γραμμάρια φαρίνα είναι 3 φλιτζάνια συν 3 τέταρτα του φλιτζανιού. Μάλιστα. Και να βάλουμε και λίγο αλατάκι, πάντα στις ζύμες προσθέτουμε και λίγο αλατάκι, διάγευση και συνεχίζουμε. Το απλό χτύπημα να ενωθούν βασικά τα υλικά. Πάω με το σπορέλαιο μου, μπαίνει και τούτο, σιγά σιγά. Και ανακατεύεις. Ανακατεύομαι, πάντως να τα κάνετε με τα παιδιά σας, με τις εγγονές σας, να ενθουσιαστούν τα μωρά. Βέβαια. Είναι πολύ εύκολη η διαδικασία. Και τα παιδιά θα γευτούν από νωρίς τη χαρά της δημιουργίας Βέβαια. και θα θέλουν να συνεχίσουν να ασχολούνται. Να βάλω και το γαλατάκι. Προσθέτεις λοιπόν και το γάλα, άλλο 250 ml γάλα, ένα φλιτζάνι όπως λέμε. Τι θα βάλεις τώρα? Να μπουν οι βανίλιες. Και οι δύο. Και οι δύο. Να πάρουν τα αρώματα. Πάει λοιπόν. Πάει και η άλλη βανίλια μας. Ανακατεύουμε και πάλι. Το ξύσμα, φίλες μου. Μάλιστα, μία κουταλιά ξύσμα, 5 γραμμάρια περίπου. 5 γραμμάρια. Και έμεινε μας το αλευράκι. Έβαλαμε τα άλλα όλα. Και τούτο το ζάχαρη με το ξύσμα. Τούτο είναι μετά, τώρα να δεις τη διαδικασία, Μιχάλη μου. Φεύγουν τούτα. Ό,τι δεν χρειάζεται φεύγει, λέει η Λίζα. Πάντα βάλω κάτω από τη λεκάνη μου ένα βρεγμένο μπετσί, κάτι. Για να μην Να γλιστράει. μην γλιστράει, ένα σταθερό, να μπορώ να κάνω τη δουλειά μου.
Και φίλες μου, Λίγο το αλεύρι. λίγο το αλευράκι. Εδώ ήθελες τη Μαριλίζα. Είχε βοηθό, εγώ τη βοηθού της τα βάλα. Παρόλο που ήθελε μόνη της να τα κάνει όλα. Μα έτσι είναι τα παιδιά. Θέλουν να μιμηθούν σε όλα τους μεγάλους. Γι' αυτό προσέχουμε τι κάνουμε, γιατί τα παιδιά μας παρατηρούν με 14 μάτια. Βέβαια. Όχι με 2. Θα κατέβουμε φίλες μου. Ό,τι θέλουμε να διδάξουμε στα παιδιά, το τηρούμε πρώτα οι ίδιοι. Να πάει όλο φίλες μου. Πάει όλο το Μετρημένα. Ακριβώς. Γι' αυτό σας λέω, η ζαχαροπλαστική θέλει ζύγισμα φίλες μου. Μέτρημα. Πάνω κάτω έγινε. Ούτε μπορεί να εξηγήσω με το άλλο, με το βάλουμε, με το μάτι. Να πάρει όσον αλεύρι πάρει. Εντάξει, είναι σπονέμπειρες οι γυναίκες, οκ. Αλλά οι κοπέλες οι νεαρές, άμα δεν είσαι εμπειρή, δύσκολο του τον τόσο πάρει. Είναι τι ωραίο που είναι. Έτοιμη η ζύμη μας. Τέλειωσε. Έτοιμη. Μάλιστα. Έτοιμη. Πάμε λοιπόν τώρα να γεμίσουμε τις φορμούλες. Ναι. Θα βάλεις πρώτα μέχρι τη μέση, πιο κάτω. Πότε θα βάλεις τη σοκολάτα? Τώρα Μιχάλη μου, και να δείτε τι θα κάνω φίλες μου, έκπληξη. Θα έχει Για λαχείο. Ναι, είναι όπως τη Βασιλόπιτα. Θα βρούσει το σοκολατένιο νόμισμα. Σε μερικά δηλαδή να έχεις και σοκολατίτσα. Ναι. Τώρα το σκεφτήκα δηλαδή. Ναι. Αλλά νομίζω θα πετύχει το πείραμα. Πρώτη φορά το δοκιμάζεις με σοκολατίτσα. Ναι. Οπότε θα βάλεις... Εδώ. Θα την βάλω έτσι, να την έβρουν μέσα. Να λιώσει βέβαια. Στα μισά θα βάλεις. Στα μισά και όταν λένε να τα κάνω όπως τα κάναμε με τη Μαριλίζα. Θα τα καλύψεις λοιπόν. Ναι. Πάει. Ναι, να μην τα βαρύγεμώσουμε για να μην βγουν έξω. Δεν βγαίνουν έξω. Βολικό του το Εργαλείο. το κουπάκι. Αλλά φίλες μου θα τα κάνω απλά. Χωρίς σοκολάτα. Χωρίς σοκολάτα. Μαγία με βάρσε μου τη μια. Και πάρω λίγο να μου φύγει. Θα γεμίσουμε και από πάνω θα βάλω ζαχαρίτσα μαζί με τριμμένη φλούδα λεμονιού. Είναι εξαιρετικά φίλοι και φίλες, Πάρα πολλά πραγματικά ωραία. υπέροχα. Φτιάξτε τα κι εσείς, απολαύστε τα. Γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί. Δώστε και ένα like στο βίντεο για να το βρίσκετε εύκολα και να είστε καλά. Πάντως αν τα κάνετε με παιδιά και εγγονές θα ενθουσιαστούν, σας το υπογράφω. Σίγουρα, σίγουρα. Χαίρονται τα μωρά με τους τις δημιουργίες. Βέβαια. Θα γίνουν μεγάλα όπως βλέπω. Μεγάλα Μιχάλη, αν θέλουν να γίνουν πιο μικρά θα βάλουν πιο μικρά φορμούλες. Ναι. Τυχαία που έκανα και πιο μικρά. Αυτά είναι οι μεγάλα από ό,τι βλέπω. Ναι. Ο φούρνος μας είναι προθερμασμένος στους 170 με 175. Στον αέρα. Στον αέρα. Πολλά βολικό τούτο. Προμηθευτείτε τα εργαλεία σας, τα τερκαστά σας, για να έχετε καλό αποτέλεσμα. Ήρθε ο Μιχάλης, ο μικρός. Ακούω το φέρνει τον παπάς του, τον μικρό εγγονό. Έχουμε τις εγγονές, έχουμε και τον μικρό, τον junior, τον Μιχαλάκη μας. Θα βάλω και σε όλα, αφού έχω έτσι που λίγο. Ζαχαρίτσα με ξύσμα λεμονιού. Ναι. Πάντως είναι πολλά ωραία. Αν θέλετε βάλετε, αν θέλετε βάλετε. Τελειώσαμε. Και πάνε για φούρνισμα φίλες μου. Να τα. Λεπτό. Με 170, 175 εκεί. Ωραία. 5. Ναι. Στα 5 λεπτά έχω γεμίσει τα φορμάκια. Εξάρτητα το πουλουκούι που είχε πολλά μωρό, και είναι πουλουκούι που το τραβάτσι να πηδονίσει. Στα 20 λεπτά χαμήλωσε τη θερμοκρασία στους 160. Ναι. 30 με 35 λεπτά. Στα 35 λεπτά έτοιμα. Έτοιμα φίλες μου. Σβήσαμε το φούρνο. Τα κεκάκια. Πάνε έξω νοσχομυριστά. Ωραία. Ωραίο χρώμα. Να τα. Φούσκο μαγκαλό. Παναγία μου, τι ωραία μυρωδιά.
Παναγία μου, φίλες μου, δέστε τι ωραία. Ζεστά τώρα και καλοφάγωτα με υγεία. Βάλουμε και τις καρδιούλες μας, γιατί είμαι πολύ αγάπη φτιαχμένα για τις εγγονές μου. Τη Λίζα και την Άγια, Την Λίζα και την Αγιούλα μου. που θα κάνουν τα γενέθλια τους την Κυριακή. Κοριτσάκια μου, καλά μου, από τη γιαγιά με πολύ αγάπη. Και τον παππού φυσικά. Και τον παππού, διότι ένα από τα συστατικά και το πιο σημαντικό είναι η αγάπη. Σε ό,τι κάνουν. Βέβαια, αλλά και στα κοριτσάκια μου. Άντε Μιχαλάκη μου. Έχουμε Έτοιμα. τελειώσει. Για να δούμε. Δε τι ωραίο. Γύρισε το να το δω. Καλά ψημένο, έτσι ωραία. Βέβαια. Δε. Τι ωραία. Να δούμε και από μέσα. Ναι. Αφράτο. Αφράτο, βέβαια. Για να δούμε. Τούτο είναι το σκέτο. Ωραία. Να κόψουμε και το άλλο, να δούμε αν έβρουμε το νόμισμα. Το σοκολατένιο νόμισμα. Να δείτε τι ωραία που γεννήκα, τι όμορφα. Μπορεί να κάνετε και πιο μικρά, φίλες μου. Ναι. Εγώ και λόγω του βίντεο ήθελα να τα κάνω έτσι μεγάλα, να φαίνονται ωραία. Αλλά έχει και φορμάκια πιο μικρά. Άμα είναι για παιδάκια του διαγωγείου, μπορεί να γίνουν σε πιο μικρά φορμάτια. Άντε να δούμε. Κόψε το ζωτήμα να τα απολαύσουμε. Άνοιξε εδώ. Να το, φίλες μου. Μάλιστα. Σε το νόμισμα, το σοκολατάκι. Ωραία.